5 πράγματα που κάνουν τη μίσα να ξεχωρίζει. Νούμερο 1. Όλα μας τα προϊόντα για μαλλιά, πρόσωπο και σώμα δεν περιέχουν parabens και SLS για καθαρή ήπια περιποίηση που σέβεται το δέρμα σου. Νούμερο 2. Όλα μας τα αρώματα είναι vegan, cruelty free και πιστοποιημένα με ύφρα. Ασφάλεια και ποιότητα που μπορείς να εμπιστευτείς. Νούμερο 3. Η αλκοόλη μας προέρχεται από ζαχαροκάλαμο φαρμακευτικής καθαρότητας, τα κεριά μας είναι από σόγια και όλες οι πρωτεσίλες είναι εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης και δεν γίνονται εισαγωγές από τρίτες χώρες. Νούμερο 4. Ο minimal σχεδιασμός και οι καινοτόμες συνταγές μας μετατρέπουν κάθε άρωμα σε μια εμπειρία αισθήσεων. Νούμερο 5. Αρωματικό diffuser, πύλωμοι στα αρωματικές πέτρες, σπρέι σιδερώματος, shower gel, σαμπού, σπρέι lotion και πολλά ακόμη. Όλα στο ίδιο άρωμα για απόλυτη αρμονία στο χώρο και το σώμα. Αυτά είναι τα 5 πράγματα που κάνουν τη μίσα να ξεχωρίζει. Με τη μίσα κάθε άρωμα γίνεται εμπειρία που ντύνει το χώρο και τον εαυτό σου.